Λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία. Ελάτε πιο κοντά, ελάτε λίγο πιο κοντά, γιατί δεν έχουμε μικροφωνική. Ελάτε λίγο πιο κοντά. Λοιπόν. Είναι η τρίτη συγκέντρωση που κάνουμε με θέμα την βρώσιμη ελιά. Έτσι προς ενημέρωση, αν κάποιοι δεν είχαν έρθει, εμείς θα κάνουμε την ενημέρωση. Είχαμε πάει κλιμάκιο του Αγροτικού Συλλόγου στην Χαλκιδική. Ενημερωθήκαμε τις ενέργειές τους εδώ και 20 μέρες. Ήρθε κλιμάκιο της Χαλκιδικής εδώ, ενημέρωσε τι γίνεται στη Χαλκιδική, τα ακούσατε την περασμένη εβδομάδα. Έχουμε σύνολο ένα 20ήμερο που πηγαινοερχόμαστε Χαλκιδική, απόψεις εδώ, εκεί, το τι συμβαίνει με την βρώσιμη ελιά. Επικοινωνούμε με τους πάντες για να βρεθεί μια λύση. Η λύση βάσει τιμής, αυτό που έβγαλε η Νομαρχία Χαλκιδικής, η Διεύθυνση Γεωργίας, ας το πω έτσι για να γίνει κατανοητό, της Χαλκιδικής, πόσο κοστίζει στον παραγωγό η βρώσιμη ελιά, σας το δείξαμε και την άλλη φορά. Από εκεί και πέρα, βάσει των τιμών που λέει μας δίνουν αυτή τη στιγμή εξαγωγής, δεν συμβαδίζει. Ενημερώσαμε σήμερα το ΣΔΟΕ, τη Διεύθυνση Εμπορίου και τους νομικούς συμβούλους του Αγροτικού Συλλόγου, γιατί υπάρχει ένα παράδοξο. Στο θέμα τιμών είμαστε σε μια ελεύθερη χώρα, ελεύθερη οικονομία, ζούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το θέμα τιμών δεν μπορεί ο κάθε αγροτικός σύλλογος ή κάθε οργάνωση να πει σήμερα έχει 1,50 ή έχει 50. Αυτό είναι ξεκαθαρισμένο. Είναι στη δυνατότητα τη δικιά μας, το πόσο δυνατοί είμαστε και τι δυνάμεις έχουμε να παλέψουμε για να πετύχουμε τις τιμές. Το παράδοξο είναι ότι ακόμα και σήμερα παραδίδουμε ελιές σε ανοιχτή τιμή. Αυτό είναι ανήκουστο και παράλογο πλέον. Το αν θέλω να παραδώσω με 90 λεπτά ή 1 ευρώ την ελιά μου, να πάω να την παραδώσω. Αλλά να παραδίδω χωρίς να παίρνω τιμή, αυτό δεν γίνεται. Και το παράδοξο ακόμα είναι ότι έχουμε μάθει, ο νόμος ψηφίστηκε, θα μπορεί ο παραγωγός την ίδια μέρα από τον κάθε εξαγωγέα να παίρνει το τιμολόγιό του, αναγραφόμενη τιμή. Ναι, επιβάλλεται βέβαια. Θα γράφει την παρακράτηση του ΕΛΓΑ, θα παίρνει και βάσει του νόμου πρέπει να πληρωθεί σε 48 εργάσιμες ημέρες. Τώρα βρέθηκε μία. Υπάρχει σήμερα η αρχή σκέψη με τους εμπόρους. Επάνω στο τιμολόγιο δεν ξέρω αν επιτρέπεται, θα μας το πούν οι νομικοί σύμβουλοι, θα μπαίνει μια σφραγίδα η οποία θα λέει σε 20, σε 10 μήνες, σε 5 μήνες, σε 2 δόσεις, σε 3 δόσεις, για να παίρνεις τα λεφτά σου. Που έτσι αλλήμον να φτάσουν να υπογράψουμε σε τέτοιες καταστάσεις, καταγράψαμε την καταδίκη μας. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ή υπήρχε ένα συμφωνητικό, το οποίο το έχουμε στο αρχείο μας, ότι κάποια εταιρεία έγραφε με μικρά γραμματάκια βέβαια, όπως είναι στις τράπεζες, ότι εφόσον υπάρχει οικονομική επάρκεια της εταιρείας, θα πληρώνω τους παραγωγούς. Εάν υπογράφουμε τέτοια συμφωνητικά, καταλαβαίνετε τι έχουμε να πάθουμε. Εντάξει. Το διατάφτα σήμερα θα πρέπει να καταλάβουν όλοι, ή αναρμανιζόμαστε στον αγώνα που κάνει η Χαλκιδική, που μέχρι σήμερα τα καταφέραμε, κάποιοι 2, 3, 5 είτε άθελά τους, είτε εσκεμμένα. Εμείς πήγαμε, τους σταματήσαμε, τους εξηγήσαμε τους ανθρώπους με ήπιο τρόπο, δεν έχουμε ακρότητες. Στο Δήμο μας πραγματικά δεν υπήρξαν ακρότητες, ούτε θα υπάρξουν ακρότητες. Ακρότητες θα υπάρξουν μόνο όταν φτάσουμε σε ένα σημείο που πλέον δεν μπορεί να πάει παραπέρα. Εάν συμφωνείτε ότι σήμερα δίνοντας τη τιμή σας ικανοποιεί η τιμή αυτή σήμερα, των 85 ή των 90, ανά 5 ή 10 κατηγορία, φτάνοντας εκεί που φτάνει η ελιά, να πάτε αύριο να δώσετε τα προϊόντα σας, αυτό είναι στη θέληση του καθενός, στη σκέψη του, να πάει να το κάνει. Νομίζετε ότι είμαστε σήμερα, βγαίνει το κοστολόγιο με τα 85, τα 80 ή τα 90 λεπτά στη βρώσιμη ελιά. Γι' αυτό μαζευτήκαμε σήμερα εδώ,
να συζητήσουμε τι γίνεται. Τι θα κάνουμε παραπέρα. Εάν αύριο πάνε και κόψουν ο Κώστας, ο Γιάννης, ο Πέτρος, ο Παύλος και νομίζει ότι με αυτή τη τιμή των 80, των 90 το συμφέρει να πάει να τα κόψει, από εκεί πέρα καταλαβαίνετε τι θα γίνει. Εδώ μαζευτήκαμε, εμείς σαν Αγροτικός Σύλλογος, φέραμε, έχουμε το θεσμικό ρόλο, από εκεί πέρα δεν μπορούμε να έχουμε τον άλλο τον ρόλο του χωροφύλακα ή του αγροφύλακα. Γι' αυτό ακριβώς τις αποφάσεις θα τις πάρετε εσείς, εδώ όλοι μαζί. Ελεύθερα έχει το δικαίωμα όποιος θέλει να παίρνει το λόγο ένας-ένας, δεν χρειάζεται να κάνουμε, ένας-ένας να παίρνει το λόγο, να ακούσουμε προτάσεις και να κάνουμε ψήφισμα. Όποιος θέλει ελεύθερα μπορεί να. Κάτι, Βαγγέλη, από το Σύλλογο έχουμε τίποτα κάτι να πούμε κάτι. Η Ένωση μας πήρε και μας είπε: εμείς θα ανοίξουμε ανοιχτή τιμή, ό,τι θέλετε κάντε. Κατεβάστε και τους ΔΟΕ, μας θέλετε. Η Ένωση Καβάλας. Τι είπες, Βαγγέλη? Που εμείς με την κυρία Αναστασιάδου που μίλησα, εμείς θα ανοίξουμε με ανοιχτή τιμή και τους ΔΟΕ να φέρετε. Εμείς είμαστε καλυμμένοι, είμαστε Ένωση, έχουμε τα χαρτιά. Αυτό τι είπε τώρα, αναφέρθηκε στο τηλέφωνο, μιλήσαμε μαζί της τώρα. Αλλά πρέπει να πάμε από έξω και να μην τους αφήσουν. Μισό λεπτό, ένα-ένα. Αυτά είναι. Και νομίζω ο Κωνσταντόπουλος στην Αμφίπολη έδωσε 85-80, κάτι τέτοιο ακούστηκε, έτσι. Έτσι παρδώσανε κάποιοι αυτές οι τιμές. Το λόγο ποιος το θέλει, πιάσουν το χέρι του Χρήστο, έχει το λόγο. Λοιπόν, η Χαλκιδική αυτή τη στιγμή έχει έναν αγώνα ανεπανάληπτο, δεν έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα από το 1966. Πρώτη φορά γίνεται τώρα, έτσι. Κρατάνε, δεν μαζεύει κανένας, ούτε μεταποιητής, ούτε κανένας, τίποτα. Λοιπόν, εκτός από ένα μέρος της Τρίγλιας και αυτή είναι η μισή, οι οποίοι έγιναν μεγάλες φασαρίες, αλλά αυτή είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό. Να κάνω μια διεύθυνση πάνω σε αυτό. Ναι. Σήμερα μίλησε ο πρόεδρος της Χαλκιδικής του Πολυγύρου και λέει: όσοι έχουν ελαφριά δέντρα μας φέρνουν ελιές μέσα στις δεξαμενές χωρίς να είναι σε τιμή, χωρίς να πουληθούν, απλώς για να αποθηκευτούν, να μην μαυρίσουν. Τις αποθηκεύουμε, λέει, εμείς για τους παραγωγούς, έτσι, μόνο αυτοί μαζεύουν. Η Ένωση Πολυγύρου δίνει τις δεξαμενές για να βοηθήσει τον αγώνα, όχι για να πάρει ελιά, έτσι. Από εκεί και πέρα παίζεται ένα μεγάλο παιχνίδι στην πλάτη μας, πολύ μεγάλο, και δεν το ξέρουμε. Ένα απλό παράδειγμα είναι ότι στην τηλεόραση της Χαλκιδικής βγαίνουν κάποια λαμόγια μεταποιητές και λένε, Παπαδάκη στο όνομα, και λένε ότι προς την Αθήνα κάτω έχουν κάποιες ελιές. Μιλούσα με τον Στεφανίδη, τον κύριο Στεφανίδη. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα μαζεύουν αυτοί εκεί κάτω. Μαζεύει η Καβάλα, η Δράμα, μαζεύει και οι Σέρες, μαζεύουν ελιές με 0,75 και δεν το ξέρει κανείς σας. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μιλούσε ο άνθρωπος για ανταγωνισμό μεταξύ της Χαλκιδικής και εμάς, που εμείς είμαστε μαζί με τη Χαλκιδική. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βγήκε ο Μανώλης ο Τζόγιας, το διέψευσε ευτυχώς, ο άνθρωπος το είπε πολύ καλά και μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι θέλουν να μας διαλύσουν και παίζουν παιχνίδια πάνω στην πλάτη μας. Πρέπει να συσπηρωθούμε, να δημιουργήσουμε ομάδες περιφρούνησης πραγματικά με τα αυτοκίνητά μας, όπως κάνει η Χαλκιδική. 500 άτομα στη Χαλκιδική κάθε ημέρα γυρίζουν τα πάντα και σταματάνε τον οποιοδήποτε. Είτε αυτό λέγεται αγρότης, είτε αυτό λέγεται έμπορας. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Γι' αυτό και βρίσκονται σε αυτό το σημείο. Δεν πρέπει αυτούς τους ανθρώπους να τους πουλήσουμε με τίποτα. Περίπου, αν υπολογίσουμε ότι θα ανοίξουν μετά από 5-7 μέρες, δεν ξέρω εγώ πόσο, 10, θα έχουν χάσει το 30% λίγο παραπάνω της παραγωγής τους. Και όμως είναι εκεί. Διότι έχουμε και εμείς λόγο στην τιμή. Δεν έχουν μόνο οι έμποροι. Έχεις το λόγο. Εδώ, παιδιά, εδώ μέσα υπάρχουν, εκτός από τους παραγωγούς, υπάρχουν και άνθρωποι που είναι αντιπρόσωποι εμπόρων, οι οποίοι είναι παραγωγοί. Έτσι. Σεβαστό. Πρέπει δεν είναι κατακριτέο αυτό. Σας λέω ειλικρινά, παιδιά, πρέπει και οι ίδιοι αντιπρόσωποι να πιέσουν τους εμπόρους. Εγώ, Κώστα, αυτή την ελιά δεν την πουλάω 80 λεπτά, αγόρι μου. Με τίποτα δεν την πουλάω 80 λεπτά. Τι να την δείξω. Δεν την πουλάω 80 λεπτά. Να την αφήσω να την βγάλω λάδι. Και οι ίδιοι